μου σε θέλει κυρία και το άλλο 50% μου σε προετοιμάζει για το μέλλον. Ιστερόγραφο. Με κάνεις να γελάω κάθε φορά που σε βλέπω. Το χαμόγελό σου είναι ότι πιο όμορφα φοράς. Από τη στιγμή που είναι 50-50, ας αποφασίσει μόλις άμα το 50 θα γίνει 100 ή άμα θα γίνει 0. Η Μαρία Σοφία η ίδια έδωσε συνέντευξη, παιδιά, και λέει για τον Οντάριο ότι το γνωρίζει, ότι βγαίνανε. Και λέει η Μαρία Σοφία ότι. Μα γιατί Ρένια λέει, θα μπεις γιατί είναι η μόνη ελεύθερη. Σιγά εγώ μην πω για αυτήν, μπιπ, μπιπ, μπιπ. Σκέφτεσαι τώρα που ξαναμπήκες να κάνεις μια νέα αρχή? Για μένα, άνθρωπος με μαχαίρωσε πίσω στη πλάτη μου, έχει τελειώσει. Πώς νιώθεις όταν φεύγεις αδικημένος από ένα σπίτι και σε γυρνάει ο κόσμος? Αυτή τη στιγμή ξέρεις πώς νιώθω μέσα μου. Ότι έχω φάει εδώ πέρα μαχαιριές, από το πουθενά. Και αυτή τη στιγμή νιώθω τη δικαίωση. Όλο αυτό με το ότι να σε παίρνει τηλέφωνο ο Μπιλ να σου στέλνει μηνύματα, δεν μ' αρέσει. Δεν μ' αρέσει και του το είπατε δεν μ' αρέσει. Δηλαδή εσύ δεν θα ζήλευε. Αν έπαιρνε πρώην μου τηλέφωνο. Θα το πω αλλιώς. Ναι. Έδωσε το δικαίωμα σου. Εσύ. Δεν φταίει. Οκ, δεν μπορώ να κάνω κάτι, δεν μπορώ να σε κρατήσω με το ζόρι. Τι έγινε με τη Μαρία Σοφία? Έχει πει ότι έχει πει για τον Οντάριο, ότι τον γνώριζε, ότι υπήρχε φλερ. Είχε πει ότι μπήκε εδώ μέσα για να παίξει. Ναι, τον Οντάρης γύρισε και μου είπε τη δεύτερη φορά που βρεθήκαμε ότι εγώ δεν θα μπω στο παιχνίδι, στο υπόσχομαι, φιλούσε τα χέρια το ένα το άλλο, γιατί θέλω να κάνω σχέση μαζί σου. Δήλωσα για σένα, μου λέει, συμμετοχή. Είχε σκοπό να κάνει σχέση μαζί μου μέσα στο παιχνίδι. Μου έλεγε προφανώς ποια θα διαλέξω, αλλά θα παίζω, μου λέει, με όλες. Εκείνος έβρισε τον Παύλο. Έλεγε ότι δεν τον μπορεί καθόλου, δεν μπορεί την ηρωνία του και όλα αυτά. Και ότι δεν θα, άμα έρθει εμένα και μου μιλήσει, μου κάνει ηρωνία, δεν έχω πρόβλημα, μου λέει, να παίξουμε και ξύλο. Για μένα είναι προσβολή με τις δικές μου αρχές. Γιατί δεν κάνεις σχέση με τον Τερζόπουλο, τον θες? Δεν θέλω να μείνω μόνη μου. Θες να είσαι μόνος.